Τι σκέφτεται για μένα αυτή τη στιγμή, θα δούμε αυτό το άνοιγμα που το ζητάτε πολύ συχνά και σας αρέσει. Βέβαια, για να μπούμε στο μυαλό των άλλων, για να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, τι σκέφτεται για μένα αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος δουλεύει. Μισό, τι σκέφτεται. Ναι, δουλεύει. Έχει κάποιες ανησυχίες προφανώς για τη δουλειά. Δεν ξέρω αν το βρήκαμε την ώρα που δουλεύει και δεν είναι βράδυ, δεν χαλαρώνει, οπότε σκέφτεται για δουλειά. Εδώ υπάρχει επικοινωνία με κάποιους ανθρώπους πάνω στη δουλειά και έχει ανησυχίες. Τι τον ανησυχεί και γιατί, τι προβληματίζεται. Ναι, πρέπει να κάνει κάποια επιλογή, κάτι πρέπει να διαλέξει. Ίσως τον περιμένει κάποια κουβέντα με έναν άνθρωπο, δεν ξέρω, μπορεί να είναι αφεντικό του ή με κάποιον τέλος πάντων, που είναι πολύ σοβαρή κουβέντα και πολύ δύσκολη. Αν μπορεί ο άνθρωπος, ας πούμε, αυτός να μην συμφωνήσει σε κάτι. Ενώ το αφεντικό ή το άτομο που είναι στο χαρτί με τον οποίο πρέπει να συζητήσει. Τέλος πάντων, αυτά είναι επαγγελματικά, δεν μας ενδιαφέρουν. Μας ενδιαφέρουν τι σκέφτεται για σας αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή δεν σκέφτεται. Αν όμως τον έχουμε πιάσει την ώρα που είναι βράδυ, ξέρω εγώ, και πάει για ύπνο, προφανώς θα σκέφτεται βραδινές ώρες πριν πάει για ύπνο. Ή κάποιες φορές που είναι χαλαρός, μπορεί να έχει πει, να έχει πάρει κάτι, δεν ξέρω, εκείνες τις στιγμές. Ή μπορεί να είναι όταν συναισθηματικά είναι χάλια ή του πιάνουν κάποιες ανασφάλειες και φοβίες, τότε μπορεί να σας σκέφτεται. Είναι διαφορετικές εδώ οι επιλογές. Τι σκέφτεται. Σκέφτεται, δεν μπορεί να καταλάβει γιατί υπάρχει μία έλξη μεταξύ σας. Μπορεί να σκέφτεται αν είχατε κάποια διαφωνία τελευταία. Μπορεί να σκέφτεται αυτές τις καταστάσεις. Μπορεί να σκέφτεται γιατί δεν μπορείτε να βρείτε κάποια κοινή λύση. Δηλαδή, συνέχεια υπάρχουν διαφωνίες, υπάρχουν καυγάδες, γιατί ο ένας πονάει τον άλλον, αν υπάρχουν αυτές οι καταστάσεις στις σχέσεις σας. Ή μπορεί, εδώ υπάρχει μία μάχη μεταξύ σας για το ποιος θα έχει το πάνω χέρι. Δηλαδή, μπορεί να είστε και οι δύο ισχυρογνώμονοι, μπορεί να είστε και οι δύο πολύ δυνατές προσωπικότητες, οπότε δεν μπορείτε να βρείτε κενό παρανομαστή στην συζήτησή σας ή στο τρόπο πώς θα πορευτείτε παρακάτω σε αυτή τη σχέση. Δηλαδή, συνέχεια, εδώ υπάρχει διαμάχη. Δεν είναι απαραίτητο καυγάς, αλλά άσπρο λέει ο ένας, μαύρο λέει ο άλλος. Όχι επειδή απαραίτητα θέλετε να υπάρχει διαμάχη μεταξύ σας. Απλά βλέπετε τα πράγματα με διαφορετική οπτική γωνιά και έχετε διαφορετικές απόψεις και δεν μπορείτε να συμφωνήσετε. Αυτό. Τι άλλο σκέφτεται. Για σας, αυτή τη στιγμή είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Νιώθει ότι είναι περιορισμένος, ότι κάτι έχει χάσει. Βασικά ξανά βγαίνει η δουλειά, δηλαδή τα προβλήματα που υπάρχουν στη δουλειά επηρεάζουν άμεσα τις σχέσεις σας. Δηλαδή, αν δεν έχει διάθεση, ας πούμε, λόγω της δουλειάς, επειδή δουλεύει πολύ, επειδή υπάρχουν κάποια προβλήματα εκεί στη δουλειά, δεν έχει χρόνο για σας, οπότε μπορεί να σκέφτεται και αυτό. Αλλά εδώ σκέφτεται, αν έχετε, ας πούμε, χωρίσει, έχετε διαφωνήσει και υπάρχει μία παύση μεταξύ σας. Εδώ σκέφτεται, ας πούμε, αυτό το παρελθόν. Γιατί δεν μπορούμε να είμαστε καλά οι δύο, γιατί πάντα διαφωνούμε, γιατί πάντα αυτό γίνεται με εμάς. Αυτό και μετά είναι να αλλάξει, μετά πάμε στη δουλειά. Ναι, είναι κάπως απογοητευμένος, πληγωμένος, στεναχωρημένος, θέλει μια καινούρια αρχή, θέλει να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα με διαφορετικές προδιαγραφές, δηλαδή ονειρεύεται, σας σκέφτεται πάρα πολύ, υπάρχουν εδώ κάποιες φαντασιώσεις, τις περισσότερες φορές σκέφτεται πώς μπορεί, αν δεν μιλάτε τώρα, αυτή η κατάσταση να αλλάξει, γιατί θέλει να μιλήσει μαζί σας. Λοιπόν, τι άλλο σκέφτεται. Σκέφτεται το πώς περνούσατε καλά, πώς διασκεδάσετε, πόσο καλά είστε μαζί στις καλές σας στιγμές, ας πούμε. Οπότε θέλει να τα γυρίσει αυτά. Σκέφτεται ότι θέλει να έρθει, αλλά θέλει να έρθει με συναίσθημα. Μπορεί να θέλει να έρθει με μικρό δωράκι. Τέλος πάντων, θέλει να έρθει να σας ανοίξει την καρδιά, να μιλήσει για τα συναισθήματά του. Θέλει να υπάρχει μέλλον, θέλει να πάτε παρακάτω. Αλλά βλέπει ότι αυτό οι επιθυμίες του δεν οφείλει σε κάτι, δηλαδή είναι μάταιες. Ορίστηκε ο συναγερμός. Ότι είναι μάταια αυτά, ότι
Εδώ σαν να έχει γκρεμιστεί η σχέση σας, σαν να έχουν χαλάσει τα πράγματα στο βαθμό που δεν μπορείς να το αλλάξεις. Παρ' όλα αυτά, έχει κάποιες ελπίδες ότι μπορεί τα πράγματα να αλλάξουν, ότι υπάρχει μέλλον για σας, δεν χάνει τις ελπίδες ότι το μέλλον υπάρχει. Φοβάται πάρα πολύ, σκέφτεται πάρα πολύ και δηλαδή, για να συνοψίσω, οι σκέψεις του είναι, από τη μία πλευρά αρχίζει και ξεκινάει, σκέφτεται, ας πούμε, για τη δουλειά, μετά ανάμεσα εμφανίζεστε εσείς, μετά ξανά για τη δουλειά και στο μυαλό του υπάρχει γενικά ένα μπάχαλο. Οι σκέψεις του είναι από το πόσο καλά περνούσαμε, το πόσο μου αρέσει, πόσο τι θέλω. Δεν μπορώ να πω ότι είναι πολύ βαθιά έτσι αγάπη, παρ' όλα αυτά δεν είστε αδιάφοροι για αυτόν τον άνθρωπο. Υπάρχει μεγάλη έλξη, σας θέλει τέλος πάντων στη ζωή του, αλλά δυστυχώς βλέπει ότι δεν μπορείτε να συνεννοηθείτε. Υπάρχει πρόβλημα επικοινωνίας εδώ. Είτε δεν μπορείτε να επικοινωνήσετε γιατί είστε τόσο διαφορετικοί και δεν ανοίγετε την καρδιά ούτε εσείς ούτε αυτός προς εσάς. Δηλαδή εδώ υπάρχουν εγωισμοί. Αν δεν θα αφήσετε, εκεί βγήκε ο πύργος, αν δεν αφήσετε τους εγωισμούς σας, δεν θα μπορείτε να συνοηθείτε. Γιατί ο ένας θέλει να έχει πάνω χέρι. Όχι, εγώ έχω δίκιο, όχι, λέει η άλλη, ο άλλος, εγώ έχω δίκιο. Και έτσι δεν πάτε παρακάτω. Ο ένας τραβάει αριστερά, ο άλλος τραβάει δεξιά. Ναι, αλλά πρέπει για να μπορεί να προχωρήσετε μαζί, πρέπει οι δρόμοι σας να είναι παράλληλοι. Όχι αντίθετοι, γιατί τραβάτε προς τελείως διαφορετικές κατευθύνσεις. Οπότε εντάξει, αυτή τη στιγμή λέτε, ωραία, εγώ γιατί να κάνω πρώτο βήμα. Ας κάνει ο άλλος. Εγώ βαρέθηκα, έκανα συνέχεια υποχωρήσεις. Ας κάνει και αυτός κάποια στιγμή. Το ίδιο σκέφτεται και ο άλλος. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι που το προβληματίζει και σκέφτεται ότι εντάξει, δεν μπορείτε να επικοινωνήσετε. Αλλά ό,τι υπάρχει συναίσθημα υπάρχει και υπάρχουν και οι φοβίες. Αυτός φοβάται και η αυτή φοβάται το ότι νιώθει και όσο, δηλαδή αν σε αυτή τη φάση που βρίσκεστε τώρα δεν μιλάτε, είστε σε απόσταση ή χωρίστε, ξέρω εγώ, όσο δεν σας βλέπει τόσο ξυπνάνε τα συναισθήματα και νιώθει ακόμα χειρότερα. Ναι, μεν τι θέλω, αλλά δεν την έχω. Γι' αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο. Για σας είναι πολύ πιο εύκολο αυτή τη στιγμή. Αν και εντάξει, είστε και εσείς λίγο καταβιβλεμένοι. Τέλος πάντων, κάποια συμβουλή. Δώστε μια ευκαιρία σε αυτή τη σχέση, αλλά με την προϋπόθεση ότι θα σκεφτείτε αν πραγματικά αξίζει. Εδώ είναι το χαρτί της αξίας. Αν πραγματικά αυτός ο άνθρωπος ή αυτή η σχέση έχει αξία στη ζωή σας και το νιώθετε, δεν είναι ότι είναι από το μυαλό και φανταστήκατε. Πραγματικά, αν αυτός ο άνθρωπος έχει αξία στη ζωή σας, θα μπορείτε να κάνετε κάποιες παραχωρήσεις και θα κάνει και ο άλλος άλλα τόσο. Αν βλέπετε ότι εσείς κάνετε, ο άλλος δεν κάνει, εντάξει, τότε βάζετε ένα τέλος και τελείωσε. Αλλά αν βλέπετε, γιατί εδώ υπάρχει πρόθεση από την πλευρά του να κάνει κάποιες υποχωρήσεις, θα το βρείτε. Τέλος πάντων, αλλά πρέπει να ξεκινήσετε από εκεί ότι αν αυτή η σχέση έχει αξία για σας. Πραγματικά αν έχει αξία, όχι με βάση των συναισθημάτων ότι να υπάρχει πόθος και πάθος προς αυτόν. Όχι. Πραγματικά μπορείτε να ζήσετε χωρίς αυτόν. Αν μπορείτε, εντάξει. Η απόφαση είναι δικιά σας. Αυτά για σήμερα. Καλή συνέχεια.